Απογοητεύτηκα. Μπορούμε να το στήσουμε. Ζέσταμα. Ζέσταμα. Για το φαγητό. Για το φαγητό ρε, ο παππούς ο Μοντιβίτερ. Παιδάκια μου, Butcher Sitze. Πήραμε και 54, έλεγε 45 λεπτά. Η ώρα είναι και 22. 28 λεπτά και ήρθανε μάγκα μου. Λοιπόν, κατέφτασε και το goodies. Ναι. 3 λεπτά νωρίτερα. Εντάξει. Είναι στην ώρα του. Άργησε, συγκριτικά. Συγκριτικά τους κατούρισε ο Ντάγκερς, ο Butchers. Τρώμε. I have you. Καλώς ήρθατε στον τελικό μεταξύ Goodies Burger House Και Butcher's Burger House. Λοιπόν, το Goodies νομίζω διέλυσε, ισοπαίδωσε τα McDonald's, Το McDonald's. και το Butcher's House ξεπάστρεψε. Ναι. Εντάξει, συνέτριψε το KFC. Το KFC το ξεφτύλισε, το κατέβασε μια κατηγορία κάτω. Έρχονται σήμερα οι δύο αντίπαλοι να κοντά. Να διασταυρώσουν τα ξύφη τους ή τις πατάτες τους. Το να. Πώς το πες, να ξύφει? Να διασταυρώσουν τα ξύφη. Δεν είναι σαν πουτσομαχία. Πάρτα! Ξεκινάμε Κατευθείαν. Πατάτες. Πατάτα Goodies, πατάτα Butchers. Όποιος έχει δει τις προηγούμενες μονομαχίες, λογικά θα μας το επαληθεύσει και τώρα ότι η πατάτα του Butchers θα είναι άθλια. Ναι, πάμε. Έχει κακή λαδίλα. Ναι. Πέρα ότι είναι κακή πατάτα, έχει πολύ κακή λαδίλα, δεν ξέρω. Συγγνώμη ρε Butchers, αλλά με το ίδιο λάδι πατάτα. Το ίδιο από τότε. Σήμερα θα το κάνουμε διαφορετικά την Βαθμολογία. ας πούμε βαθμολογία. Θα δίνουμε τους πόντους κατευθείαν. 3 αντιπάκια μας έχουν δώσει εδώ οι Butchers. Ένα το Goodies. Τα κλασικά εδώ τα Goodies, παρόλο που έχει κρυώσει λίγο. Εντάξει, το Goodies είναι ψεύτικο, ωραίο ψεύτικο. Με πολύ μεγάλη διαφορά ο πόντος πάει στο Goodies και 1-0 το Goodies. Αυτό δεν αξίζει ούτε καν να φάμε στην συνέχεια, οπότε θα το πάρουμε να το δώσουμε αλλού. Σε κανέναν άτυχο. Αυτό ούτε γάτα δεν τρώει. Πάμε στα onions. Στα δαχτυλίδια του πολέμου. Ξανά σαν εμφάνιση, ναι μεν μοιάζει λίγο με το Butchers, μοιάζει με λίγο με θράψαλο, αλλά αυτή τη φορά βλέπω ότι είναι λίγο καλύτερα ψημένο. Ναι, φαίνεται πολύ καλύτερο. Είναι λίγο πιο ξεροψημένο. Από την άλλη φορά. Μαλάκα. Δεν θα μας ακούσανε. Ποια? Νομίζω είναι λίγο βελτιωμένο. Είναι βελτιωμένο. Συνεχίζει να είναι. Να, έφυγε πάλι. Μόνο το κουρκούτι, δεν ξέρω αν φαίνεται. Όχι, ναι. Η Jack Daniels sauce Είναι σώζει τα πάντα. Κοίτα εδώ. Έλα ρε μαλάκα, αγάπη σου. Να σου πω το κουρκούτι είναι αμάνε όμως. Εντάξει ρε φίλε, ναι, αλλά. Κοίτα. Δεν Αυτό είναι. είναι. Είναι πάλι. Ρε παιδιά, εκεί στο Butchers. Τις πρώτες 3-4 φλούδες βγάλτε τις και βάλτε τα από μέσα ρε παιδιά. Ρε μπρο. Έπρεπε λόγο να πούμε. Ναι, όχι, να σου βγάλει. 1000 φορές good. Στο μάτι δεν σε πείθει. Δηλαδή τα βάζεις διπλά και λες μαλάκα. Αυτό γαμάει. Τα γαμάει. Αλλά όχι. Όχι, αυτό γαμάει. Αυτό γαμάει. Αυτό γαμάει. 2-0 τα Goodies. Τι έχουμε τώρα, Χριστάκο? Κότομπουκες. Για βγάλε ένα, να τα συγκρίνουμε στο φακό. Σε μέγεθος είναι παρόμοιο, σε χρώμα είναι παρόμοιο. Χρώμα μου αρέσει περισσότερο. Αυτό θυμίζει πιο κλασική, πιο μπεργκερίδικη κοτομπουκιά. Μπεργκερίδικη, έχει σπουδάσει. Εννοείται, ελληνική. Βεβαίως. Ενώ αυτό θυμίζει πιο κλασικό τύπου fast food, goodies, Mac, που θυμίζει και την έτοιμη του σούπερ μάρκετ. Ποιο να στόλ λέγει όμως. Ωραία, ξεκινάμε τότε με Butchers. Θα δούμε τι γίνεται. Ναι. Πολύ στεγνή. Πάλι είναι στιγμή. Είναι στεγνό. Εδώ θέλει barbecue όμως. Επειδή ο Butchers περίμενε 20 λεπτά το goodies, κρυώσανε λίγο. Να δούμε και το goodies. Πάμε να κάνει λουκούμι. Είναι λουκούμι. Ναι. Θα τα κάνουμε giveaway αυτά. Από ό,τι καταλάβετε πολύ ωραίο. Έκανε πέντε 4. Πλανήτης. Μπλε. Πλανήτης. Μπλε. Αυτό πώς θα τρως όμως.
Οπότε οριακά για πολύ μικρή διαφορά παίρνει τη μονάδα το πόντο Το Goodies. το Goodies. Το έχουμε το 3-0. Το 3-0. Καλώς τα παιδιά. Πάμε στο Μοσχάρι τώρα. Λοιπόν, δείτε τη διαφορά. Διαφορά. Αυτό κάνει 3,50, αυτό έχει 7 ευρώ. Τι τρώμε πρώτα? Το σάπιο. Το Goodies. Αυτό είναι το κλασικό χάμπουργκερ Ναι. του Goodies. Εντάξει, για 3,5 ευρώ καλό είναι, αλλά δεν είναι μπέργκερ. Είναι για τον μπούτσο. Αυτό είναι ορεκτικό. Αλλιώς πρέπει να φας 4 τέτοια. Γίτσες, κλείσε τα μπέκ. Butchers, καλή όρεξη. Τεράστια διαφορά στο μέγεθος του μπιφτεκιού. Τεράστια. Και δεν το ονομάζει χάμπουργκερ, αλλά είναι ακριβώς τα ίδια τα υλικά. Ναι, Αλλά δεν υπάρχει, το μπιφτεκ είναι άψογο. εκτός μπέργκερ. Το σκανικό μπέργκερ, το ψωμάκι είναι πολύ καλύτερο. Η ποιότητα της πίκλας έχει τεράστια διαφορά. Εγώ δεν τρώω πίκλα. Εδώ είναι κουμπλέ. Με πολύ μεγάλη διαφορά. 3-1. Δεν έχει αντίπαλο. Η νίκη πάει στο Butchers. Τελευταίο φαγητό. Κοτόπουλο. Chicken burger. Από το Goodies πήραμε το Chicken Crisp. Ενώ στο Butchers Crispy Chicken. Ενώ εδώ ο Goodies, έλα εδώ. Ενώ ο Goodies εδώ είναι πολύ κοντά σε μέγεθος, θα το λίγο έτσι. Ναι, αλλά νομίζω δεν είναι ότι μεγάλωσε αυτό. Μην είναι αυτό. Δεν ξέρω. Αλλά μέσα θα δούμε τη διαφορά, κοιτά. Εδώ έχει τρία κομμάτια. Εκεί. Ένα σαν το τσουνάκι είναι. Εντάξει, είναι χοντροτσούτσουνο. Όπου κόβεις και καταλαβαίνεις ότι κόβεις. Κάποιοι θα πούνε δεν είναι κρέας το κοτόπουλο. Σκάστε. Είσαι απαράδεκτος! Είσαι ή δεν είσαι απαράδεκτος! Ναι, μπορεί. Τράβα τώρα, κλείστο! Είσαι δίπλα. Στα παπάρια μου, εσύ θα πας. Ντροπή σου! YouTuber της πλάκας. Μα έχω πει ότι είμαι σε γύρισμα, το έχω γράψει. Αθόρυβο δεν έχεις μορκιλότα. Λοιπόν, ξεκινάμε Με goodies. Goodies. Ψεύτικο όλο. Όσο είναι κοντοπικιά μόνη της, εδώ μέσα δεν είναι τόσο καλό αυτό. Του χασάπι. Τώρα αυτό μυρίζει ωραία όμως. Καταρχάς έχει πιο ωραία εμφάνιση, ρε φίλε. Κοίτα πόσο ωραίο. Όχι, εγώ βέβαια. Εγώ καλό. Όπα. Φάουλ. Φάουλ. Κάρτα. Τώρα έχουμε outsider εδώ, είναι διαφορά τώρα. Φίλε, κάρτα. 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 Απογοητεύτηκα. Δες λίγο. Λοιπόν, στα chicken, επειδή μου έτυχε Οριακό το. αυτό εδώ, κοίτα, σαν γεύσεις και σαν μέγεθος και σαν. Πολύ καλύτερο. Πολύ καλύτερος ο Butchers. Αλλά αυτό εδώ το κομμάτι το οποίο δεν μασιέται. Δεν κόβεται, ενώ είναι κανονικό κρέας, δεν έχει κόκαλο και μαλακίες, ούτε το μαλακό το. Όχι, δεν είναι κόκαλο, απλά δεν κόβεται το μπουρδέλο. Κοίτα, είναι κάτι κομμάτι κακό τώρα αυτό. Για μένα εδώ κερδίζει το Goodies Αυτό γκολ. αυτό γκολ. Πήγαμε πάλι για το τελικό γλυκάκι. Σοκολατόπιτα, γιατί δεν έχει κάτι άλλο ο Butchers. Και brownies, που είναι ψιλοπαρόμοια. Σοκολάτο brownies, ναι. Από εμφάνιση, εκεί βλέπω ένα κομμάτι πατικωμένου πράγματος. Ναι. Ενώ από εδώ βλέπω την κλασική του σούπερ μάρκετ, τη σοκολατόπιτα. Που έχουν όλες οι καφετέριες στο Ηλίο. Α, μαλακό είναι ρε. Αλλά ναι. Κρέμα, Μαλάκα, φιστίκι είναι. Όχι, καρύδι είναι αυτό. Έλα ρε μαλάκα, Goodies, είναι δυνατόν. Ω, θα έχεις το πάνω. Το βλέπω και θα χέσω μέσα στο αμάξι. Χαλιά. Κοίτα, Φίλε, δεν είναι σοκολατόπιτα αυτό το πράγμα. μυρίζει, Είναι ένα πικρό κέικ με κάρβουνο. μυρίζει έτοιμο. Μυρίζει έτοιμο. Όλοι μαλάκα, δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Άρα γαμμένε Butchers, το πάρεις το πόντο. Ναι, τον πάρεις τώρα. Αλλά πάλι έχασες. 4-2. Νομίζω ότι δεν θα γίνει στο πάρω τελικά, θα πεθάνω. Έλα ρε μαλάκα, έλα εκεί πάω να προσέχω λίγο τη διατροφή μου ρε μαλάκα. Γελάνε και οι πέτρες. Σκάσαμε από ό,τι είδατε. Ναι, τέλος. Δυστυχώς
Με αυτόν γκολ έδωσε τη νίκη ο Μπούτσερ στο Γκούντις και ο μεγάλος νικητής είναι ο Γκούντις. Ο Γκούντις κέρδισε. Άποψή μας έτσι πάντα έτσι. Άμα δεν γουστάρετε, θα ακούτε σαν ήταν. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδάκια. Ο τελικός τελείωσε. Αυτό το τουρνουά γεύσεων και εκρηκτικών γεύσεων τελείωσε. Το Γκούντις στέφθηκε Πρωταθλητής εντός της χώρας του. Εκτός και πείτε αυτά. Οπότε, άμα συμφωνείτε πείτε το μας. Αν δεν συμφωνείτε πάλι πείτε το. Δικιά μας είναι αυτή η άποψη, δεν μ' αρέσει. Ακριβώς. Εμείς τα φάγαμε. Και θα τα χέσουμε. Αυτό το μόνο σίγουρο. Και άμεσα. Άμα σου άρεσε κάνε ένα like. Τα λες έτσι. Άμα σου άρεσε κάνε κανένα like. Αν σου άρεσε το βίντεο, ξέρεις πάρα πολύ καλά τι μπορείς να κάνεις για να συνεισφέρεις στην προσπάθεια των Τεμπέλιμεν και του Βασίλη. Κάνεις ένα like στο βίντεο, ένα subscribe στο κανάλι, κάνεις και το καμπανάκι για να βλέπεις τις ειδοποιήσεις πότε σκάει το κάθε νέο μας βίντεο. Και din. Αλλά din. Μέχρι τότε, Stay Looney Tunes. Μπιπ. Ναι, αλλά εγώ τώρα δεν μπορώ να σηκωθώ. Θα ήθελα να λέει κανένα χέστη.